ίδια εποχή, πέρυσι, αλλά σε άλλα μέρη. Είμαστε live και στο YouTube τώρα, να πούμε γεια και σε όσους μπαίνουν σιγά στο YouTube. Γεια σας, παιδιά. YouTube, ξεκινάμε το live μας. Είμαστε live από 4 συσκευές. Είμαστε live από YouTube, Instagram, Facebook και TikTok. Είμαστε Βόρεια Αργεντινή αυτή τη φορά, ενώ προηγουμένως ήμασταν Buenos Aires, πέρυσι η ίδια εποχή. Περάσαμε το καλοκαίρι μας στην ακτή του Buenos Aires, σε ένα μέρος που λέγεται Villa Gesell. Αυτή τη φορά είμαστε σε μια άλλη πόλη, λίγο πιο βόρεια, δίπλα σε ένα ποτάμι. Έχουμε ανθρώπους από Καβάλα αυτή τη στιγμή, από Γιάννενα είδα προηγουμένως. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε. Αυτή τη φορά ήρθαμε στην Αργεντινή ως πέρασμα για να περάσουμε στην Ουρουάη, έτσι ώστε να μας βγει πιο φθηνό το εισιτήριο, γιατί είναι αρκετά ακριβό να πετάξουμε από Ασουνσιόν μέχρι Μοντεβιδέο. Και έτσι εκμεταλλευτήκαμε την ευκαιρία και λέμε τσουπ, κατεβαίνουμε σιγά σιγά από πόλη σε πόλη και ταυτόχρονα ανακαλύπτουμε νέα μέρη, μειώνοντας τα κόστη. Ακριβώς, ναι, θα μας βγει μισή η τιμή τώρα πηγαίνοντας Ουρουγουάη μέσω Αργεντινής, με διάφορες τάσεις που κάνουμε εδώ. Έτσι, ταυτόχρονα κιόλας θα γνωρίσουμε και πολλούς ανθρώπους, θα επισκεφθούμε κάποια μέρη που δεν έχουμε ξαναεπισκεφθεί. Είναι πολύ διαφορετική εδώ η Βόρεια Αργεντινή που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Έχει πολύ ζέστη, έχει παραλίες από ποτάμια, παραλία ποταμού. Αν ξέρει κάποιος πώς λέγεται αυτό στα ελληνικά, γιατί εδώ το αποκαλούν παραλία, πλάγια. Δεν ξέρω αν εμείς το αποκαλούμε παραλία ή το αποκαλούμε τέλος πάντων όχθη. Έχει κανονικά αμμουδιά και βάζουν ομπρέλες κλπ. Η Ντόρα ρωτάει τι τρώμε. Αυτή τη στιγμή τίποτα. Αυτή την περίοδο συγκεκριμένα κάνουμε νηστεία το πρωί, δηλαδή δεν τρώμε πρωινό. Τρώμε το πρωινό μας λίγο πιο μετά, κατά τη 1 το μεσημέρι, ίσως 2 το μεσημέρι, το οποίο σημαίνει ότι κάνουμε 14-15 ώρες fasting, το οποίο μας επιτρέπει να καίμε λίπος. Ο Κωνσταντίνος ήθελε να κάψει λίγο λίπος. Είχα πάρει λίγα κιλά το καλοκαίρι και πήρα απόφαση να τα χάσω και είπαμε να κάνουμε διαλυματική νηστεία, η οποία πηγαίνει πολύ καλά, μέχρι που αρχίζουμε να πεινάμε μετά τις 10-11-12 ώρες, κάπου εκεί. Και δεν πειράζει. Καλύτερα. Δεν πειράζει, ναι, ακριβώς. Έχουμε κόσμο από πολλά μέρη στην Ελλάδα, έχουμε και Κύπρο. Κάποιος ανέφερε, νομίζω, ότι βρίσκεται στη Νέα Υόρκη. Κρήτη βλέπω εδώ, Χανιά. Πάτρα, Καρδίτσα. Να πούμε ότι σήμερα θα βρεθούμε με 2 ανθρώπους εδώ που ζουν στην πόλη που βρισκόμαστε στην Αργεντινή. Η μία έχει καταγωγή από την Κρήτη. Ο παππούς της είχε έρθει εδώ από την Κρήτη και θα μάθουμε περισσότερα γι' αυτό. Αυτές τις μέρες έχουμε γνωρίσει ανθρώπους με καταγωγή από Ελλάδα, οι οποίοι μετακόμισαν εδώ στην Αργεντινή πριν πολλά χρόνια. Και ήταν πολύ ωραία αυτή η σύνδεση που κάναμε. Θα αναρτήσουμε και κάποια βίντεο και φωτογραφίες προσεχώς. Κάποιος λέει, η Γιώτα λέει: Γεια σας, παιδιά, μπράβο σας, τέλεια. Έχετε αλλάξει την καθημερινότητά μου. Δεν χορταίνω να σας βλέπω. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε και κάποιον από τη Θεσσαλονίκη. Vamos πλάγια. Πλάγια δεν λένε εδώ, ναι. Κάποιος λέει, ξέρει ότι μας λείπει η Θεσσαλονίκη. Όντως. Πόσα μέρη μας λείπουν όμως. Αρκετά. Μας λείπουν πολλά μέρη. Εμένα μου έρχονται να λαμπές συγκεκριμένα και λέω: τι ωραία που ήταν εκεί, τι ωραία που ήταν εκεί. Θεσσαλονίκη, μου έρχεται Κρήτη, μου έρχεται Κύπρος. Κάποιος λέει: ¿Qué lengua es esta? ¿Es español? No, es griego. Estamos hablando Perdón. Para la persona que preguntó en español, estamos hablando en griego. Εγώ απάντησα το μεταξύ ποια γλώσσα είναι αυτή που μου έγραψε. Hola, Spartosita, en YouTube. Τι κάνεις, Spartosita? Hola, ¿cómo estás? Todo bien, saludos. Soy yo. Astrid. Astrid, ¿cómo estás? ¿Todo bien? Στη Χιλή πότε θα πάμε, ρωτάει κάποιος. Θα πάμε δεν γνωρίζουμε σίγουρα. Μέσα στο 2025, μάλλον. Καλησπέρα από Πειραιά. Έχουμε λοιπόν Κρήτη, ξανά έχουμε Ρέθυμνο αυτή τη φορά. Πολλούς ανθρώπους στη Θεσσαλονίκη μας χαιρετά. Φυσικά έχουμε πολλούς ανθρώπους από Θεσσαλονίκη. Ωραία Κώστα, διάβασε τι σου γράφω. Ναι, δεν προλαβαίνω να τα δω, αλλά είναι 4 οθόνες. Για να δούμε. Ωραία Κώστα, διάβασε. Λοιπόν, λέει, γεια σας, όχι αυτά είδαμε. Μήπως εννοούν στα προσωπικά μηνύματα, γιατί δεν απαντάμε ποτέ. Μπορεί, ναι, γιατί έχουμε μείνει στα προσωπικά μηνύματα πίσω, μήπως αυτό εννοούν. Τι εννοείς πίσω, δεν έχουμε απαντήσει ποτέ. Στο TikTok. Στο TikTok δεν απαντάμε, ναι, όντως. Πρόσφατα είναι ότι μας στέλνουν προσωπικά μηνύματα. Γιατί προηγουμένως δεν είχα ιδέα ότι μας στέλνουν. Και μετά πήγα κάπου σε ένα άλλο φάκελο δεξιά και είδα χιλιάδες μηνύματα και λέω Εγώ δεν μπαίνω ποτέ στο TikTok, δεν ξέρω τίποτα από το TikTok. Εγώ μπαίνω μόνο στο live και αυτό ούτε καν το κάνω εγώ. Οπότε, γεια σας παιδιά, όσοι με βλέπετε στο TikTok, ενδεχομένως να είναι η ευκαιρία σας να μου κάνετε κάποια ερώτηση. Γιατί... Πότε θα πας Βραζιλία, λέει. Θα πάμε Βραζιλία Δεκέμβριο με Φεβρουάριο, κατά πάσα πιθανότητα. Καλοκαίρι δηλαδή.
Εδώ έχουμε και Ηράκλειο, Ένωσή της, στο YouTube. Πάμε Ηράκλειο. Έχουμε πολύ κόσμο. Να πούμε ότι το YouTube δειλά-δειλά μπαίνει ο κόσμος αυτή τη στιγμή. Έχουμε 9 ανθρώπους. YouTube! Έχουμε Θα τους περάσουμε όλους τους άλλους. 9 ανθρώπους, ενώ εδώ έχουμε... Ποια πλατφόρμα είναι αυτή? Είναι Facebook. Στο Facebook έχουμε 350 άτομα. 350 άτομα έχουν μπει από Αγρίνιο, Δράμα, Κύπρο, Γερμανία, βλέπω. Εδώ έχουμε το Instagram, είναι αυτό? Ναι, όχι, ναι. 65 άτομα στο Instagram και στο TikTok? 44. Περνάει το Instagram το TikTok, Κοίταξε να δεις. Είναι η ώρα. Εδώ λέει ο Βασίλης, να ρωτήσω κάτι. Καλά όλα αυτά, ταξίδια, λεφτά, ωραία ζωή, η οικογένεια δεν είναι σημαντική ως παιδάκια? Φυσικά και είναι σημαντική, ναι. Ναι, συμφωνούμε. Ναι. Επόμενη ερώτηση. Λάτε του χρόνου στον Κίσαμο. Θα έρθω Βραζιλία για αγορές, νομίζω κάποιος είπε. Ασπρίσατε! Καλά, δεν είχαμε να βρει πολύ από την αρχή. Βάζουμε και ένα πολύ καλό αντιλιακό που σε ασπρίζει κιόλας. Αφού τώρα δεν φοράς. Έλατε, αυτή τη στιγμή δεν φοράω. Πού σας φαντάζεστε σε 10 χρόνια, παντού? Ίσως κάπου στην Αφρική. Σε 10 χρόνια θα έχουμε πάει Ασία, θα έχουμε πιάσει Λατινική Αμερική, Κεντρική Αμερική, Ασία θα έχει καλυφθεί. Έχεις δίκιο. Σε 10 χρόνια μάλλον θα είμαστε Αφρική ή Βόρειο Πόλο, Νότιο Πόλο. Όχι για πολύ. Μου αρέσει το δύο. Εντάξει, ναι. Διάβασε το please όλο το μήνυμα. Διάβασε το please. Οκ. Είσαι εσύ που πουλάνε πολύτιμους λίθους και χρειάζεται ερμηνεία. Κατάλαβα, ναι. Εμείς δεν ενδιαφερόμαστε για πολύτιμους λίθους. Τους χάνουμε. Εγώ ένα κόσμο πήγα να φορέσω και το έχασα. Ναι, δεν μπορούμε να βοηθήσουμε. Αυτό προχθές μου το πήρε ένας άνθρωπος, ένας φίλος καινούριος. Ναι. Εδώ από τους Συγγενείς. Ελπίζω να μην το χάσω και αυτό, αλλά δεν είμαι για πολύτιμους λίθους. Καλησπέρα, παιδιά, από Θεσσαλονίκη. Κώστα, θα σε πάω πίσω στο 2005. Happy days, θυμάσαι? Γυρνούσαμε από δίσκο το βράδυ και πήδηξες μέσα στην πισίνα υπό τους ήχους του Καρβέλα. Θα είμαι απολύτως ειλικρινής, ενώ θυμάμαι την κατασκήνωση Happy days, δεν θυμάμαι το συγκεκριμένο περιστατικό να πηδάω μες στην πισίνα, αλλά μπορώ να με φανταστώ να το κάνω, σίγουρα. Ήμουνα αρκετά άτακτο παιδί και έκανα πολλές αταξίες. Πάντως χαίρομαι πολύ. Ποιος είσαι βέβαια, γιατί βλέπω μόνο το όνομά σου εμφανίζεται σαν... Spider Pig. Εγώ πήγαινα στην Τζαφτσού. Ναι. Στην Καβάλα. Λοιπόν, έχουμε ερωτήσεις. Να απαντήσουμε και σε ερωτήσεις αν υπάρχουν. Γεια σας, παιδιά. Κατερίνη, Τρίκαλα, Κρήτη, Θεσσαλονίκη. Γεια σου, Άννα. Γεια σου, Βάσο. Οι περισσότεροι είναι στο Facebook από ό,τι μπορώ να δω. Τώρα που είπα Καβάλα, να είδες. Θυμήθηκα τις ωραίες στιγμές στην Καβάλα που περάσαμε φέτος το καλοκαίρι, πέραμο. Και γενικότερα. Όσο περισσότερα μέρη επισκεπτόμαστε, τόσο περισσότερα μέρη μας λείπουν. Λοιπόν, ο Κώστας ρωτάει αν θα πάμε Buenos Aires. Ναι, σε λίγες μέρες πάμε Buenos Aires. Πολύ σύντομα θα πάμε Buenos Aires. Ο Αλέξανδρος μας ρωτάει αν έχουμε κάνει ποτέ ψυχοθεραπεία. Και λέω, θα είναι μάλλον ένα από αυτά τα σχόλια. Αλλά τελικά λέει μετά, καθώς οι απαντήσεις σας στα κακόβουλα σχόλια είναι πάντα πολύ προσεγμένες και ψύχρεμες. Ναι, ο ένας είναι έτοιμος να σπάσει το κινητό και ο άλλος είναι έτσι. Μην το κάνεις. Ψυχραιμία. Όχι, απλά να κάνουμε ψυχοθεραπεία μόνοι μας. Κάνουμε μόνοι μας. Δεν έχουμε κάνει με κάποιον ειδικό. Μετά από εκατοντάδες βρισχές είναι σαν ψυχοθεραπεία. Ηρεμείς. Εγώ πλέον, άμα ξεκινήσω και δεν έχω βρίσει, νιώθω περίεργα. Κάποιος ρωτάει, when are you coming to Australia? Melbourne, from Terry. Terry, we're going to be there one day. Δεν ξέρουμε πότε όμως. Θα δούμε. Προς το παρόν τα time zones είναι λίγο δύσκολα. Αλλά θα έρθουμε Αυστραλία, να ξέρεις. Πιο κάτω είχαμε μια ερώτηση για Ισπανία. Γεωργία, αν θα ξαναέρθουμε Ισπανία. Θα έρθουμε, αλλά αφήνουμε την Ευρώπη για λίγο αργότερα. Κάτσε, να αναφερόμαστε και στο YouTube. Είναι ο επίτιμος καλεσμένος μας. Λοιπόν, Γιώργος, αδερφός της Χαράς, που ήσουν μαθητής στο 43 δημοτικό. Εγώ ήμουν στο 40 και μετά πήγα σε άλλο δημοτικό. Δεν πήγαμε Αμόχωστο. Ιωαννίδιο. Μόνο Κερίνια πήγαμε. 40. Δεν το θυμάμαι, Γιώργο. Δεν το θυμάμαι το 43 το δημοτικό. Εγώ πήγα στο 40, στο Ιωαννίδιο. Τους γονείς σας τους βλέπετε μέσω Skype? Μέσω Skype εννοεί. Ναι, μέσω Skype, WhatsApp βασικά πιο πολύ. WhatsApp και Messenger, ναι. Λουξεμβούργο μας περιμένει ο Έργης. Λουξεμβούργο. Τι μιλάτε εκεί στο Λουξεμβούργο? Μιλάτε 2-3 γλώσσες, έτσι δεν είναι? Εδώ σύντομα λέει κάποιος, ο Τέρι, εκεί στην Μελβούρνη θα έχουμε περισσότερους Έλληνες. Μακάρι. Όχι, έχουν ήδη πολλούς Έλληνες στη Μελβούρνη, άρα να πάμε κι εμείς. Θα έρθουμε. Είναι, πώς το λένε, κατά μία έννοια, δεν πήγαμε. Είναι η μεγαλύτερη κοινότητα. Αμόχωστο δεν πήγαμε. Αμόχωστο όχι, δεν πήγαμε. Μόνο στην Κερίνια την κατεχόμαστε. Φλαμανδικά γαλλικά μιλάνε στην... Φλαμανδικά γαλλικά. Οκ. Λοιπόν,
Ευχαριστούμε πολύ, Κέλλη, και εσύ να περνάς πάρα πολύ όμορφα. Εκεί πιάσαν τα κρύα, για πείτε μας, πού είστε, τι θερμοκρασία έχει εκεί. Sí, estamos en Corrientes. Estamos. Λοιπόν, κάποιος ρώτησε ποιο είναι το μεγαλύτερό μας όνειρο. Τα όνειρα είναι για τους κοιμισμένους. Για τους ξύπνους έχουμε τους στόχους και τους στόχους τους πραγματοποιούμε. Έχουμε βήμα σχέδια. προς βήμα. Το όραμα γίνεται σχέδιο. Έτσι δεν είναι? Σκοπός. Σκοπός. Ναι. Σχέδιο, αν θες, μπορείς να το πεις. Κάτσε να πιούμε και λίγο τσάι. Ναι, και εγώ έχω εδώ ένα δεκαφεϊνέ, γιατί έχω πιει πολύ καφέ ήδη. Αλλά θέλω να πιω κι άλλο, αλλά δεν θέλω να πιω την καφεΐνη. Εδώ Και έχουμε... έχει καφέινη. Έχει λίγη, εντάξει. Εδώ έχουμε ερώτηση αν θα ξαναπάμε Κρήτη. Αν θα ξαναέρθουμε στη Χανιά. Ναι, σίγουρα. Εκτός απρόοπτων. Εκτός απρόοπτων θα είμαστε πάλι εκεί, γιατί δεν προλάβαμε πολύ. Κάναμε ένα κύκλο μόνο, μέσα σε 9 μέρες. Έχουμε ανθρώπους από Πρέβεζα. Καλοκαίρι ακόμα, νέο Σουλή Σερών. Τέλεια, παιδιά. Πολύ ωραία. Χαιρόμαστε που ακούμε ότι έχει καλές θερμοκρασίες Ελλάδα. Πώς το κάνετε με τα χρήματα, ρωτάει Πάτη Δημοπούλου. Κοιτάξτε. Δεν είναι τόσο ακριβό όσο νομίζετε. Ναι. Πολλοί μας ρωτάνε πώς γίνεται να έχετε τόσο πολλά λεφτά που να μπορείτε να ταξιδεύετε μόνιμα. Ναι. Και ο Κωνσταντίνος είχε ρωτήσει το άλλο κάποια στιγμή. Πώς γίνεται να έχετε εσείς τόσο πολλά λεφτά ώστε να μην ταξιδεύετε. Ναι. Γιατί οι χώρες της Ευρώπης, όπου μας χαιρετάτε από κάποιες από αυτές τις χώρες τώρα, είναι αρκετά πιο ακριβές από τις χώρες που επισκεπτόμαστε εμείς. Ναι. Και ο τρόπος ζωής μας μπορεί να έχει μερικά περισσότερα έξοδα, ας πούμε, κόστη διαμονής, που το είναι και βγαίνει αρκετά πιο υψηλό από ό,τι θα έβγαινε, ας πούμε, μέναμε σε ένα συγκεκριμένο σπίτι. Αλλά όχι σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Δηλαδή, ας πούμε, στην Αγγλία, αν μέναμε στο κέντρο του Λονδίνου, σίγουρα θα πληρώναμε περισσότερα. Ναι, εμάς, ας πούμε, η διαμονή μας βγαίνει 23 ευρώ τη μέρα κατά μέσο όρο. Τώρα έχει αυξηθεί. Μέχρι τώρα είναι στην περίπου Ασουνσιόν τόσο. ανέβηκε λίγο το budget. Ναι. Θέλαμε πισίνα, θέλαμε γυμναστήριο. 600... Αυτές τις μέρες κιόλας πηγαίνουμε κάθε μέρα γυμναστήριο. Το έχουμε βρει λίγο. Γύρω στα 700 ευρώ είναι το ενίκιο και 240 ευρώ είναι τα αεροπορικά μας. Άρα περίπου 1000 ευρώ είναι οι διαμονές και τα μεταφορικά. Διαδύο όμως είναι αυτό. Ναι. Συνολικά τα λέω εγώ τώρα όλα μαζί. Για ένα άτομο ρωτάει ο κόσμος όμως. Εντάξει, ναι. Όπως και να έχει, συνολικά μας βγαίνουν 1150 ευρώ το άτομο. Οπότε για κάποιον που έχει μισθό από Βόρεια Ευρώπη δεν έχει κανένα πρόβλημα. Γιατί στην Ελλάδα δεν βγάζουν 6.000 ευρώ. Ναι, απλώς στην Ελλάδα, άμα έχεις μισθό από Ελλάδα και δουλεύεις διαδικτυακά, μάλλον καλύτερα να πας Ασία, που είναι λίγο χαμηλότερα τα έξοδα. Λατινική Αμερική με 1.000 ευρώ μια χαρά είσαι πάντως. Ναι. Στην Ασία και με 600 το μήνα είσαι βασιλιάς. Ο Πάνος ρωτάει, κάποιος λέει, όπως καταλάβετε, ερχόμαστε από το Facebook. Ευχαριστούμε πολύ που έρχεστε στο YouTube. Ευχαριστούμε, παιδιά! Τελικά η φορολογία στην Παραγουάη συμφέρει περισσότερο από της Βουλγαρίας. Τι άλλαξε τώρα με την ταυτότητα που βγάλατε? Δεν έχουμε βγάλει την ταυτότητα ακόμη. Έχουμε καταθέσει τα έγγραφά μας. Σε 2 με 3 μήνες θα βγει η ταυτότητα. Το 0% είναι καλύτερο από το 10% πάνω. Έτσι είναι πιο ευνοϊκές οι συνθήκες στην Παραγουάη, ναι. Άλζιν Κιδονάκης, Ολάντε Καμπάνα. Πού είναι αυτό το μέρος? Campana, Argentina. ¿Cuál país, Ángel? Argentina. Argentina. Sí, perfecto. Saludos, Ángel. Καλησπέρα, Άννα. Τέλεια. Ο Κωνσταντίνος έχει και ένα μάθημα εντωμεταξύ. Εγώ έχω μάθημα, μην ξεχαστώ, ξεχνιέμαι κιόλας. Σε 14 λεπτά έχω μάθημα. Ήδη είχα 3, έβαλα 2. Είναι ένα θεματάκι λίγο με το χρόνο. Το έχω αυτό. Που λέμε σε 5 λεπτά και σημαίνει σε 25 καμιά φορά. Αλλά εντάξει, με τα μαθήματα ποτέ δεν βγει. Ωραία, να κατέβουμε λίγο πιο κάτω, γιατί μπορεί να έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Χαλκιδική θα έρθετε? Εννοείται ότι θα έρθουμε Χαλκιδική. Σαν Χαλκιδική δεν έχει. Κίεβο δεν έχουμε προλάβει να πάμε πριν τον πόλεμο. Στην Παραγουάη δεν υπάρχει ελληνικό προξενείο? Όχι, δεν υπάρχει στην Παραγουάη ελληνικό προξενείο. Οι επιλογές που έχουμε εδώ στη Λατινική Αμερική από πρεσβείες είναι Περού, Σαν Πάολο, Βραζίλια. Στην Αργεντινή έχουμε 2. Συγγνώμη, τι είπα, Αργεντινή? Στη Βραζιλία έχουμε 2. Στην Βραζιλία έχουμε δηλαδή Βραζίλια και Σαν Πάολο. Στην Αργεντινή έχουμε Buenos Aires, δεν ξέρω αν έχει αλλού, αλλά Buenos Aires έχει σίγουρα. Αυτά. 4 ξέρω σίγουρα εδώ στη Λατινική Αμερική. Πιθανώς Ουρουγουάη και Χιλή που θα δούμε σύντομα. Δεν έχουμε επισκεφτεί αυτές τις χώρες και δεν ξέρουμε. Στην Παραγουάη έχει ελάχιστους Έλληνες. Υπάρχει μια μικρή ελληνική κοινότητα που θέλαμε να βρεθούμε πρόσφατα και δεν τα καταφέραμε γιατί προέκυψε κάτι έκτακτο και δεν μπορούσαν να συναντηθούμε την τελευταία εβδομάδα που ήμασταν εκεί. Αλλά συμφωνήσαμε να βρεθούμε όταν επιστρέψουμε σε 2-3 μήνες που θα πάμε να πάρουμε τις ταυτότητές μας. Γεια σου, Έμα, από Βέλγιο. Εκεί έχει αρκετό κρύο, μπορώ να φανταστώ τώρα. Έχει μπει για τα καλά το φθινόπωρο προς χειμώνα. Αλλά σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα όμορφα λόγια σου. Ναι. Και ποτέ δεν είναι αργά για να ακολουθήσεις τον τρόπο ζωής που σου αρέσει. Ναι. Κατά τη γνώμη μου. Έμα, δηλαδή, όντως. Αν έχεις κινητικότητα, αν έχεις όρεξη, αν έχεις χρήματα
και παρέα είναι ό,τι καλύτερο. Ναι, έχουμε συναντήσει ανθρώπους που αρχίζουν αρκετά αργά τον νομαδικό τρόπο ζωής. Και άνω των 80. Ναι, πολύ μετά. Δηλαδή βγαίνουν στη σύνταξη και αρχίζουν μετά. Βέβαια, πολλοί σε κρουαζιερόπλια προτιμούν σε μεγαλύτερες ηλικίες, αλλά άμα έχεις όρεξη, όλα γίνονται. Το πιο σημαντικό είναι η συνήθεια. Δηλαδή, στην αρχή μπορεί να φαίνεται όλο αυτό βουνό. Και εγώ, άμα με ρωτούσατε πριν αρχίσω αυτόν τον τρόπο ζωής, πώς θα σου φαινόταν να αλλάζει σπίτι ανά 4 μέρες, πώς θα σου φαινόταν να επισκέπτεσαι τόσες χώρες το χρόνο και τόσες πόλεις το χρόνο, γιατί οι πόλεις είναι πολύ περισσότερες από ό,τι οι χώρες. Θα έλεγα δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι πολύ δύσκολο. Θα μου φαινόταν βουνό, θα μου φαινόταν ότι υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια. Αλλά ένα βήμα τη φορά, ένα εμπόδιο λύνεται τη φορά και ο ενθουσιασμός μας μεγαλώνει όλο και περισσότερο. Και μας δίνει δύναμη αυτό να συνεχίσουμε. Δηλαδή το ένα φέρνει το άλλο, κατά μία έννοια. Να μην κάνουμε overthinking, να μην τα σκεφτόμαστε πάρα πολύ. Οι πράξεις υπερισχύουν των σκέψεων. Ωραία, να απαντήσουμε και σε κάνα 2 ερωτήσεις. Πρώτον, να πούμε στον Άγχελ εδώ. Άγχελ, είσαι Ελληνόπουλο, ζεις σε Campana, provincia de Buenos Aires, 70 χιλιόμετρα από το Buenos Aires. Esta semana vamos a estar en Buenos Aires, entonces si quieres venir, podemos reunirnos en la capital, si quieres. Estamos por acá. Να απαντήσουμε και σε μια ερώτηση που έχουμε εδώ. Θα ήταν εύκολο να μοιραστείτε κάποια tips για αμεσότερη και αποδοτικότερη εκμάθηση της Ισπανικής. Να πούμε πώς το κάναμε εμείς. Ναι, το έχουμε πει και σε άλλα βίντεο. Αρχικά είχαμε μάθει πορτογαλικά, κάναμε διαδικτυακά μαθήματα με έναν καθηγητή από το Σάο Πάολο, Βραζιλιάνο. Κάναμε 90 ώρες ο καθένας. Κάναμε 6 φορές τη βδομάδα, δηλαδή σχεδόν κάθε μέρα. Την 7η δεν μπορούσε ο καθηγητής. Εμείς θέλαμε κάθε μέρα. Επίσης, παίζαμε μουσική, βλέπαμε ταινίες, βλέπαμε σειρές, τραγουδούσαμε και γράφαμε κάποιες λέξεις κάθε μέρα που έπρεπε να μάθουμε. Το μυστικό είναι να μην κάνεις ένα μάθημα τη βδομάδα. Το μυστικό είναι να κάνεις όσο πιο συχνά γίνεται, γιατί δεν προλαβαίνεις να ξεχάσεις αυτά που έμαθες στο προηγούμενο μάθημα. Και έτσι αθροίζονται όλα αυτά που μαθαίνεις και δεν μπορείς να ξεχάσεις. Έτσι είσαι τόσο πολύ μέσα σε όλη αυτή την εκμάθηση που το κάνεις πολύ πιο γρήγορα όλο αυτό. Πρακτικά, ένα μάθημα την ημέρα, μία ταινία την ημέρα και μουσική όλη μέρα στα ισπανικά. Αυτό πιστεύω μέσα σε 3 μήνες θα καθαρίσεις, θα έχεις ήδη μάθει ισπανικά. Φυσικά, επειδή είναι αρκετά ακριβό ενδεχομένως να κάνεις κάθε μέρα μαθήματα, μπορείς να βρεις καθηγητή στο Preply, στο preply.com, από Λατινική Αμερική κάπου, Κολομβία, δεν ξέρω, Εκουαδόρ, κάποια άλλη χώρα που της προτίμησή σου και μπορεί να δίνεις 4-5 ευρώ την ώρα κάπου εκεί, ας πούμε, για τα μαθήματα. Να πούμε και κάτι άλλο εδώ σε αυτό το σημείο, ότι συναντηθήκαμε με ανθρώπους που έχουν ελληνική καταγωγή εδώ στην Αργεντινή, οι οποίοι θα ήθελαν πάρα πολύ να μάθουν ελληνικά. Δεν μιλάνε ελληνικά, μιλάνε πολύ λίγο ελληνικά και δεν έχουν βρει δάσκαλο ο οποίος να μιλάει ισπανικά και ελληνικά. Και άμα κάποιος ενδιαφέρεται, θα μπορούσε ίσως να το διδάξει, ίσως online. Ναι, αν γίνεται, κάνουμε μια έκκληση. Θα αναρτήσουμε και ένα βίντεο μέσα στις επόμενες μέρες. Όχι έκκληση. Μια ανάρτηση τέλος πάντων. Να δούμε μήπως υπάρχει κάποιος που πραγματικά θέλει να ασχοληθεί. Ερώτηση είναι. Ναι, γιατί νομίζω είναι αρκετά σημαντικό να έχουμε μια σύνδεση με αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι, επειδή είναι πολύ μακριά από τον Buenos Aires, μιλάμε για την επαρχία, ας πούμε, κατά μία έννοια εδώ στο βορρά της Αργεντινής, χάνεται αυτή η επαφή με την Ελλάδα, δυστυχώς, χάνεται η γλώσσα και είναι κρίμα γιατί οι επόμενες γενιές πρακτικά θα το χάσουν εντελώς αυτή τη σύνδεση με την Ελλάδα. Ενώ αν υπάρξει κάποιος από την Ελλάδα ο οποίος θα τους βοηθήσει διαδικτυακά, ενδεχομένως να είναι πολύ χρήσιμο γιατί θα δημιουργήσουμε και μια γέφυρα μεταξύ των Ελλήνων της Ελλάδας και των Ελλήνων της Αργεντινής και μπορεί ενδεχομένως κάποιος να τους επισκεφτεί και όλος μια μέρα. Ποιος ξέρει πού θα οδηγήσει όλο αυτό. Πάντως θα δούμε αν υπάρχει κάποιος που ενδιαφέρεται. Αν θέλετε, μάλλον πείτε μας κιόλας, να σας φέρουμε σε επαφή με τις ελληνικές κοινότητες εδώ, να υπάρξει κάποιο είδους επαγγελματική συνεργασία εκεί, εφόσον κάποιος μιλάει φυσικά και ισπανικά, γιατί νομίζω θα είναι βασικό να μιλάει κάποιος και ισπανικά και ελληνικά και να μπορέσει έτσι να διδάξει στην κοινότητα ελληνικά. Εδώ έχουμε κάνει 2 ερωτήσεις. Η μία είναι: γεια σας, παιδιά, τι καιρό έχετε στο YouTube? 33, κάπου εκεί πρέπει να είναι. Κάπου εκεί, κάποιες μέρες φτάνει πιο πάνω, αλλά υποτίθεται είναι η άνοιξη. Τώρα που θα κατέβουμε στο Buenos Aires θα έχει λίγο περισσότερο κρύο. Να πούμε ότι ο βορράς της Αργεντινής είναι πιο ζεστός και όσο κατεβαίνεις έχει πιο πολύ κρύο. Είναι το ανάποδο την Ελλάδα, έτσι. Εμείς κανονικά έχουμε τα ζεστά τμήματα νότια. Ναι. Όσο πιο κάτω πας, τόσο πιο ζεστά γίνεται. Πιο βόρεια είναι πιο κρύα. Ενώ σε αυτούς είναι ανάποδα, γιατί όσο πιο κάτω πας, τόσο πιο κοντά στην Ανταρκτική πας. Ρώτησε η Κατερίνα στο YouTube, τελικά, παιδιά, γιατί δεν πήγατε Ουρουγουάι? Θα πάμε. Είμαστε καθοδόν. Μπορεί να μην φαίνεται. Αλλά είμαστε καθοδόν για Ουρουγουάι, γιατί η πτήση από Ασουνσιόν για Μοντεβιδέο. Κάποιος ενοχλήθηκε με την Ασουνσιόν, συγγνώμη, αν ξανακούσετε Ασουνσιόν και να το πούμε. Η πρωτεύουσα της Παραγουάης. Μπράβο. Λοιπόν, να πούμε ότι το αεροπλάνο από την Ασουνσιόν για Μοντεβιδέο
Από την πρωτεύουσα της Παραγουάης για την πρωτεύουσα της Ουρουγουάης ήταν ακριβό το αεροπλάνο. Έτσι είπαμε να το χωρίσουμε σε διάφορες στάσεις με λεωφορείο κατά κύριο λόγο και θα πάρουμε και ένα αεροπλάνο τώρα προσεχώς για Buenos Aires και βγαίνει πιο φθηνό. Αλλά θα πάμε Ουρουγουάη, θα πάρουμε το φέρι από Buenos Aires και θα περάσουμε στην Ουρουγουάη. Αυτό απαντάει και στον Τζον. Δεν είμαστε ακόμα Ουρουγουάη και δεν γνωρίζουμε αν είναι ακριβά προσωπικά, αλλά μας έχουν πει όλοι ότι είναι. Θα επιβεβαιώσουμε σε μερικές μέρες. Καλησπέρα από την Σάμο. Όνειρο ζωής η Αργεντινή. Γεια σας, παιδιά, στη Σάμο. Μας αρέσει πολύ η Σάμος. Ναι. Μια μέρα. Καρλόβαση. Ποιο είναι το πιο ωραίο μέρος που έχουμε επισκεφθεί? Πολύ δύσκολο, γιατί κάθε μέρος έχει τη δική του ομορφιά. Τη δική του μοναδική ομορφιά. Ναι. Τι να πούμε τώρα για τις καταγάλανες παραλίες της Ελλάδας, για τα γαλανόλευκα σπιτάκια των νησιών μας, για την όμορφη φύση μας, ή να πούμε για τα τροπικά δάση της Βραζιλίας ή της Κολομβίας, ή τα λιβάδια που συναντήσαμε εκεί στην Αντιόκια. Έχουμε επισκεφτεί πανέμορφα μέρη. Η έρημος πάνω στα Λενσόης Μαρανιένσης. Ο πλανήτης ολόκληρος είναι ένα όνειρο και δεν θεωρώ απαραίτητο να διαλέξουμε ένα συγκεκριμένο μέρος. Αυτό που μου έκανε όμως εμένα τη μεγαλύτερη έπαθα σοκ όταν πήγα ήταν αυτή η έρημος, τα Λενσόης Μαρανιένσης, στη Βραζιλία, στην πολιτεία που λέγεται Μαρανιάου. Σάου Λουίς, από Σάου Λουίς πήγαμε Λενσόης Μαρανιένσης, που είναι ένα εθνικό πάρκο με τεράστια έκταση από άμμο, λιμνοθάλασσες σχηματισμένες από το νερό της βροχής και μου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση. Ωραία, να απαντήσουμε και σε ένα-δυο σχόλια. Ένα στο YouTube είναι: ωραία τα βιντεάκια σας, παιδιά, αλλά είναι πολύ μικρά και το YouTube πληρώνει στις πολλές προβολές και εσείς δεν πιάνετε τα νούμερα. Υπάρχει λόγος γι' αυτό. Αρχίσαμε να αναρτούμε τα βίντεο μας καθημερινά στην Facebook πρώτα. Έτσι, επειδή είχαμε περίπου ένα χρόνο να αναρτήσουμε στη Facebook, φτάσαμε πολύ πιο γρήγορα τέλος πάντων στους αριθμούς αυτούς στη Facebook. Αυτή τη στιγμή στη Facebook μας βλέπουν μεταξύ 2 και 3 εκατομμύρια άνθρωποι μηνιαίως σε διαφορετικούς λογαριασμούς, ενώ στην YouTube νομίζω είναι λίγο λιγότερο, ίσως 250.000, 300.000 κάπου εκεί, αλλά επειδή πλέον αναρτούμε όλα μας τα βίντεο και στη YouTube, κάποια στιγμή θα φτάσουμε, απλώς έχουμε μια καθυστέρηση. Για πόσο καιρό σκέφτεστε μείνετε Λατινική Αμερική, έχετε σκοπό να πάτε Ασία και Αφρική, ρωτάει η Αλέκα στο YouTube. Κάποια στιγμή ναι, αλλά προς το παρόν θέλουμε να μείνουμε Λατινική Αμερική, γιατί βολεύουμε τα ωράρια της εργασίας και γιατί μας αρέσει. Γεια σου, Θάνο. Να σου είπα να πούμε γεια σου, Θάνο. Θα φύγουμε από Λατινική Αμερική κάποια στιγμή. Απλώς αυτή τη στιγμή τα ωράρια πραγματικά είναι λίγο απογορευτικά. Στην Ελλάδα, εγώ θα δίδασκα από τις 6 το απόγευμα μέχρι τις 12 τα μεσάνυχτα. Και όσο πάμε πιο ανατολικά, θα ήταν τόσο χειρότερο. Ας πούμε, αν πηγαίναμε Ταϊλάνδη, τώρα θα δίδασκα από τις 11 το βράδυ μέχρι τις 5 το πρωί. Και δεν μου αρέσει. Επειδή έχουμε 5 λεπτάκια ακόμα πριν αρχίσει το μάθημα του Κωνσταντίνου, να απαντήσουμε και σε μερικά μηνύματα. Ναι. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι, ρωτάει ο Δημήτρης, άμα τα ταξίδια σε κάνουν λιγότερο ως καθόλου ρατσιστή ή όχι. Δεν θεωρώ ότι σε κάνουν. Τι πάει να πει ρατσιστής, αυτός που τον άλλο χωρίς να το γνωρίζει, έτσι. Εγώ πιστεύω ότι ναι, κατά μία έννοια μπορείς να μπεις στη θέση των άλλων λαών, να τους γνωρίσεις, να μάθεις την κουλτούρα, τα έθιμά τους, να δοκιμάσεις τα φαγητά τους, να ακούσεις τη μουσική τους. Κάτι το οποίο εδώ δεν μπορείς να τους μισήσεις, γιατί τους γνωρίζεις. Είναι σαν να είσαι κι εσύ μέρος της χώρας αυτής. Εγώ νιώθω ότι έχω πολλές εθνικότητες. Κάποιοι θα θυμώσουν με αυτό που λέω. Κάποιοι μας μαλώνουν, λένε «Καλά, εσείς δεν είστε Έλληνες, πώς φεύγετε από την Ελλάδα και παρατάτε τη χώρα σας». Δυστυχώς βρεθήκαμε με κάποιους Έλληνες εδώ χθες και μας είπαν το ίδιο. Μας λένε ότι αισθανόμαστε κατά μία έννοια ότι η Ελλάδα μας δακτυλοδεικνύει και μας λέει «Εσείς φύγατε, τι θέλετε τώρα», αφού έχετε πλέον μεγαλώσει εκεί στην Αργεντινή και λοιπά, οι απόγονοι των Ελλήνων. Θεωρούμε αρκετά άσχημο αυτό το φαινόμενο, να υπάρχουν άνθρωποι που κατοικούν στην Ελλάδα και να βλέπουν τους ανθρώπους που έχουν φύγει για διάφορους λόγους ως προδότες, ότι προδώσανε τη χώρα τους για κάποιο λόγο. Οπότε νομίζω είναι σημαντικό να κάνουμε κάποιες κινήσεις διορθωτικές για να μπορέσουμε να έχουμε καλύτερη σχέση μεταξύ των Ελλήνων που κατοικούν στην Ελλάδα και των Ελλήνων του εξωτερικού. Μουσεία μας δείχνεται και αρχιτεκτονική παλιά της περιοχής. Έχουμε δείξει αρκετές φορές μουσεία. Έχουμε πάρα πολλά βιντεάκια στο YouTube από εκεί. Να επισκεφτείτε το YouTube. Θα βρείτε μουσεία να φάνε κότες. Ναι, εδώ ρωτάει ο Πάνος, λέει μάλλον, αν πηγαίνατε στην Νοτιοανατολική Ασία, θα θέλατε να μάθετε και κάποια άλλη τοπική γλώσσα. Ναι, σίγουρα. Φυσικά. Το πρόβλημα εκεί είναι ότι, και γι' αυτό μας εξυπηρετεί πολύ η Λατινική Αμερική, εδώ μιλάνε μόνο ισπανικά, πορτογαλικά. Βέβαια υπάρχουν και κάποια μέρη όπου μιλάνε κάποιες άλλες ντόπιες διαλέκτους, κρεόλε, γαλλικά στη Γαλλική Γουινέα και Σουρινάμ μιλάνε ολλανδικά, τη δική τους διάλεκτο. Θα προσπαθήσουμε να μάθουμε όσες μπορούμε και από αυτές. Μετά στην Ασία θα είναι προβληματικό αυτό, γιατί
πόσο γρήγορα μπορούμε να μάθουμε τα Ιρλανδικά και στη συνέχεια να πάμε να μάθουμε τις γλώσσες όλων αυτών των χωρών. Αλλά θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον να μαθαίνουμε τα βασικά για να μπορούμε να συνεννοηθούμε. Να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει κάποιος στο YouTube που μας χαιρέτησε από Ερήτρεα, νομίζω. Κάπου το είδα προηγουμένως και το πήρε το μάτι μου. Ερήτρεα στην Αφρική. Ερέτρια, βλέπω, συγγνώμη. Ερέτρια είναι στην Αφρική. Ναι, αυτή είναι η ερώτησή μου. Ναι. Ερέτρια στην Αφρική, αυτή είναι η ερώτηση. Δεν έχουμε απαντήσει σε όλους, αλλά δυστυχώς πρέπει να κλείσουμε. Παιδιά, γιατί μόλις το είδα. Χάνω αίσθηση του χρόνου. Εγώ δεν έχω πολύ καλή αίσθηση του χρόνου. Παιδιά... Άρα θα σας χαιρετήσουμε όλους και θα σας ευχηθούμε ένα υπέροχο βράδυ. Εννοείται πως θα συνεχίσουμε να ανεβάζουμε βιντεάκια καθημερινά, ανελιπώς, δεν σταματάμε ποτέ να το κάνουμε αυτό. Και θα επιδιώξουμε να κάνουμε κι άλλα live, έτσι. Βεβαίως. Καλό βράδυ λοιπόν και θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε στα σχόλια σε όσους περισσότερους μπορούμε. Γεια σας, παιδιά. Να είστε καλά. Γεια σας. Τσάου. Τώρα έρχεται αυτή η αμήχανη στιγμή, έτσι. Που δεν μπορούμε να το κλείσουμε. Το κλείνω. Γεια σας, παιδιά, στο YouTube. Όχι, τα κατάφερα, να το. Γεια σου, Dog, ο ναυτικός. Τσάου, παιδιά. Γεια σας. Γεια σας σε όλους στο Facebook.